Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχετε έρθει. Εγώ είμαι αθλητής του θαλάσσιου σκι. Αυτή είναι η σανίδα μου. Εδώ πάνω κάθομαι. Δένομαι που έχει εδώ, άμα σηκωθείτε μία και το δείτε, με μια δέστρα. Βάζω εδώ τα πόδια μου, φοράω κράνος στο σίδιο και κάνω με 19 μέτρα σκηνή, με τραβάει το σκάφος. Αλλά για να φτάσω να κάνω προπόνηση πρέπει να μπω στο αμάξιμο και για να πάω προπόνηση που λέμε. Η υπόθεση είναι πάντα και σκέφτομαι πώς θα πάω στο αμάξιμο. Θα έχω ελεύθερο πεζοδρόμιο για να πάω ή θα μου τύχει ένα αυτοκίνητο, ένα μηχανάκι, ένα δέντρο που μου έχει τύχει μερικές φορές πάνω σε ράμπα. Αυτά είναι τα προβλήματα στους περισσότερους που έχω μιλήσει, όπως και με μένα. Όταν μπαίνω στο αμάξι, δηλαδή βάζω τα πόδια μου κιόλας μέσα στο αμάξι, μετά βάζω λίγο ζόρι με τα χέρια μου στο αμαξίδιο και κάθομαι επί τόπου του οδηγού το κάθισμα και μετά αρχίζω, βγάζω ρόδες, βάζω συνοδικό από πίσω τις ρόδες, όπως είδατε και στο βίντεο, και μετά το αμαξίδιο το κλείνω, δηλαδή πέφτει πλάτη και με το χέρι μου το βάζω μέσα. Το αμαξίδιο μου είναι 3 κιλά. Δεν είναι παραγγελία και είναι για μένα. Υπάρχουν αμαξίδια που μπορεί να είναι και 8 κιλά, μπορεί και 10, αναλόγως στην αναπηρία του καθενός μας και πώς τον βολεύει κιόλας. Κάνω καθημερινά προπονήσεις για να μπορέσω να ανταπεξέλθω, δηλαδή γυμναστήριο καθημερινά, θαλάσσιο σκι 3 φορές με 4 την εβδομάδα. Και αυτά, είμαι αυτόνομος, οδηγώ μόνο κανονικά, δηλαδή τα έχω όλα στο χέρι μου. Αυτά. Τώρα από εσάς θα ήθελα να μου κάνετε όλοι όποιες ερωτήσεις θέλετε και οι δασκάλοι σας, μην τρέπεστε. Και περιμένω τις απαντήσεις. Πες μου. Περίμενε. Δυνάμωσε λίγο φωνή. Δεν άκουσα τίποτα. Πέφτω μέχρι και τώρα, φαντάζομαι. Αλλά σηκώνομαι, γι' αυτό φοράμε το σωσίδιο. Μας δίνει ο προπονητής μου πάλι το σκηνή και από τόπου σηκώνομαι. Δηλαδή η σανίδα από έτσι, θα την κάνω λίγο έτσι και επί τόπου με τράβηξε πάνω. Η σανίδα δεν βουλιάζει, γιατί έχει, άμα δεις όλα αυτά τα κενά που δεν βουλιάζει. Δηλαδή και να τη βγάλω, να φύγω από πάνω της, η σανίδα θα γύρει έτσι και εκεί θα μείνει. Δεν βυθίζεται. Άλλη ερώτηση. Άλλη. Δώσε στους φίλους σου. Πιο κοντά. Μου άρεσε το extreme και γι' αυτό έκανα κανό και από το κανό μου είπαν οι προπονητές μου πήγαινε να γνωρίσεις και το θαλάσσιο σκι και έμεινα στο θαλάσσιο σκι. Δηλαδή εγώ το 19 ξεκίνησα, το 21 που ξέχασα να σας πω πήρα το ευρωπαϊκό και δηλαδή σε 2 χρόνια πήρα το ευρωπαϊκό και γιατί βλέπανε κάτι σε μένα, το πείσμα μου, την όρεξή μου και όπως και τώρα. Δηλαδή με βοηθά από το 21 και μετά, φανταστείτε, δεν έχω χορηγούς, αλλά με στηρίζουν οι άνθρωποι και κάνουν τις προπονήσεις μου γιατί κάτι βλέπουν. Δηλαδή δεν τα παρατάω, δεν τα έχω απλά για χόμπι. Αυτό. Άλλο, και πιο δυνατό. Το γκάζι, στην ουσία το έχω. Γκάζι, έχω ένα λευγέ που είναι δίπλα ακριβώς από το τιμόνι και είναι γκάζι πίσω, φρένο μπροστά. Και εδώ είναι επιτόπου το γκάζι φρένο. Υπάρχουν άλλα αυτοκίνητα που τα έχουν πίσω στα αυτάκια που λέμε, που είναι πίσω ακριβώς από το τιμόνι. Είναι σαν τη φόρμουλα που λέω εγώ. Το κάνουν ανακατασκευή μερικοί. Αυτό. Άλλος, άλλος.